Έχει πυρούλι μέσα, σπασμένο. Είναι αυτό με το πάντα. Εδώ αυτό είναι ένα δημιούργημα που έχουμε φτιάξει στα Goodies. Εγώ, ο Βασίλης, εγώ και αυτός που πρόκειται να το φάει. Λοιπόν, μέσα από ό,τι μπορείτε να δείτε έχει ένα λεμόνι ολόκληρο. Προσπάθησαμε να το στύψουμε, αλλά δεν γινόταν, είναι γλιώδης. Λίγο μαρουλάκι έχει εκεί, κάτι τσίλι, δεν ξέρω είναι αυτό. Πατατούλες, σως, Κάτι πιπερούλε. πιπέρι αλάτι ρίξαμε αρκετό για να το κάνουμε πιο νόστιμο. Αγκουράκι. Το παιδί από ό,τι βλέπουμε τρέμει, δεν μπορεί να το πιστέψει το ίδιος. Αλλά είναι τόσο πεινασμένο. Ναι, θα τα καταφέρει. Λοιπόν, ας τον θαυμάσουμε. Το τυχερβάκα να είμαστε. Έλα, αγόρι μου, μπορείς να το κάνεις. Ναι, ρε. Ωραίο. Αυτό ήταν το μαρουλάκι. Υπερβολική αλάτι. Ναι, μισό όλο το ανάγκη πάλι. Μόνο από την αλάτι θα ξεράσω. Έλα, συνέχισε. Έλα, μην τρως μόνο μαρούλι, άλλαξε λίγο η γεύση. Έλα, πετσέτα. Το λεμόνι θα το γλύψεις όλα εδώ. Το χάμπησαμε με το λεμόνι. Όλα. Την πλούδα μην την πας. Όλα, το... Το πατάτα, έλα. Έλα, Πατατούλα. πατατουλίτσα. Με έξτρα σως. Έξτρα διπλή ίσως και Άμες δεν μας. μαγιονέζα και... Αμάν. Ότι είναι. Αυτό είναι από εδώ από το μαρούλι. Ένα μαρουλάκι είναι γι' αυτό, έλα πάμε Ιβάν. Με αρκετή σως. Έλα Ιβάν, αργούμε. Είμαστε στο 1/4 του βίντεο, πρέπει να βιαστείς λίγο. Συγγνώμη, αλλά έχει... Θα έκανε παρά, κάμια πιπεριά εκεί πέρα. Όπως στο δικό μου το πυρήνο μπορεί και αυτό βρώμικο. Πατατούλα πάλι, μότσικα από πάνω. Βλέπουμε το απολαμβάνει ο φίλος μας εδώ. Φίλε, μόνο το μαρούλι να πέσει. Αλλά πού να δω και το λεμόνι μετά. Ας τα λόγια φίλε και τρώγε. Αυτό με την πιπεριά θέλω να τα απολαύσω. Αυτό είναι η ντοματούλα. Πιπεριά είναι. Πιπεριά είναι αυτό, όλη δικιά σου. Τσίλι, τσίλι. Μας και μαθέτες. Είναι στάρι. Να σου πω, ρέκορτ πάτε. Ρέκορτ πάτε. Έλα φίλε, ας την ζωολογία στη γράφε. Έχουμε φτάσει στο 7:15 τώρα. 7 λεπτά βίντεο μαλάκα. Θα βαρεθούν και τα παιδιά στο YouTube να το βλέπουν. Για να το βάλω. Θα το βάλω. Θα βάλω τρεχοντάκια στην πάτα μου, ξέρεις. Τρώγε ρε. Σουρ, Το λεμόνι τώρα. σουρ, σουρ. Πάμε. Καβούρι. Να φίλε, να. Έλα, μισό. Κάνε τον ήχο τα τύμπα. Πάμε. Δικό σου. Έλα. Δεν μπορώ να το πιάσω. Το παιδί τρέμει ολόκληρο. Έλα ρε. Έπαιζε πάλι. Πάμε. Και να τα ακούει. Όλο, άκουσε. Έλα, τελείω. Το βλέπουνε. Αλλά σε λίγο να σταματήσει να εκτάνε. Έτσι, αυτό είναι. Αυτό είναι. Να φτάζεις όχι. Το μείγμα αυτός μάλλον. Τώρα το συνήθω. Ωχ, φτάζει και έχει μέσα τη λεμονιά. Έλα.
Πάντο, μία και καλή. Πάλι Όχι, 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 αυτό το όχι. Εντάξει, αυτό το Excel, έλα. Έκανες το τόπαγες στο πόδι. Πάντο μία να τελειώνουμε εκεί πέρα, τρέχω και τα ζουμιά. Χαίρομαι. Καλά. Παιδιά, μην πατήσετε χ, έχει ακόμα καλύτερο. Περιμένετε, περιμένετε. Εκεί το ξέρω. Πιστέψτε με, είναι πολύ καλύτερο από το να βλέπετε Τζάκας. Είναι ένας Τζάκας μόνο. Είναι ο Έλληνας Τζάκας, είναι ο Έλληνας Στίβο. Έλα, έλα. Όλο μαζί, έλα. Πάλι. Αυτό όλο. Τελειώνεται όμως. Πάμε, βάνε, έλα. Τα παιδιά έχουν κουραστεί. Έλα, 9,5 λεπτά βλέπουνε, ρε μαλάκα. Μαλάκα. Ρε μαλάκα, σκέψου και το κίνητρο. Το γάμισαμε, δεν τελείωσε. Έλα, μία και καλή. Πάμε όλο μέσα. That's my boy. Άσε και λίγο για την Coca-Cola. Τι, έχει περισσέψει και σώσο εδώ, μα. Κοίτα πως. Εγώ θα το γλύψεις. Έλα, κουταλάκι. Κατάστημα κουταλάκι, παρακαλώ για το παιδί, δυσκολεύεται λίγο. Ρέψου. Πείτε πως δεν το έδωσε, είναι λίγο μαλάκας. Περνάει ο κόσμος που κοιτάει σαν μαλάκες, δεν μπορώ να καταλάβω τι σημαίνει. Μυρίζει και το λεμόνι. Ναι. Άνοιξε το στόμα του. Ορίστε, σου κάναμε τη χάρη. Θα κατάψω όλα εδώ. Θα κατάψει όλα τώρα. Deep throat και αίσθημα εδώ. Έτοιμος για τσόντα. Είναι ο Billy Grant. Τώρα δεν μαζεύουμε το. Έλα, δικαιολογίες. Έτσι, έτσι. Έλα, έχουμε χαρτοπετσέτες εδώ, πάμε. Χαρτοπετσέτες να δει το μάτι. Πήγαινε αυτό ένα κουταλάκι που κάθεσαι. Έλα, ρε μαλάκα. Κρύψε με λίγο τουλάχιστον. Πέντε δουλευόμαστε μεταξύ μας. Έλα, αποιβάμε 10 και 50 δευτερόλεπτα. Δεν θέλω να το άλλο. Πιστεύω πως τα άλλα όλα. Και και λίγο ακόμα τώρα να τελειώνουμε. Αυτά από την παρέα μας. Να του δώσεις να καταλάβει. Συνεχίζει κι άλλο, Είναι πιστεύω. πολύ πεινασμένος. Του άρεσε πολύ. Εντάξει, βάνε σταμάτη. Τελειώνει και το βίντεο. Και την κοκακολίτσα σου. Σκοπή σου. Ευχαριστή. Ξέρεις τι ξενάει τώρα σε τέλος. Πάμε. Έλα, γρήγορα. Συγχαρητήρια. Γεια σας. Γεια σας, σκηνοθέτης. Και ο πρωταγωνιστής. Πάμε στο άλλο. Μπιμπι.